Ο κύριος στόχος του Dynacargo είναι ο σχεδιασμός και η ανάπτυξη ενός ευέλικτου και δυναμικού συστήματος διαχείρισης της αποκομιδής απορριμμάτων ενός Δήμου. Η βασική ιδέα είναι να μπορούμε να εκτιμήσουμε με ακρίβεια τις πληρότητες των κάδων πριν την έναρξη των δρομολογίων, προκειμένου να βελτιστοποιηθεί η χρήση των οχημάτων, να μειωθούν οι δαπάνες που σχετίζονται με τα οχήματα, για παράδειγμα καύσιμα και συντήρηση, αλλά και άσκοπες εκπομπές ρήπων στο περιβάλλον. Πεδίο εφαρμογής αυτών των ερευνητικών ιδεών που είχαμε στα πλαίσια του έργου αυτού υπήρξε η διαδικασία περισυλλογής απορριμμάτων του Δήμου Ναυπακτίας. Πρόκειται για ένα ιδιαίτερα απαιτητικό περιβάλλον, καθώς πρόκειται για συλλογή απορριμμάτων από 67 διαφορετικά τοπικά διαμερίσματα του Δήμου Ναυπακτίας, όπου έχουμε μεταβαλλόμενες ανάγκες στη διάρκεια του χρόνου όσον αφορά τον όγκο των απορριμμάτων. Είναι διαφορετικές οι ανάγκες στο καλοκαίρι σε ένα χωριό όπως είναι η Ανοχώρα, για παράδειγμα, σε σχέση με το κέντρο της Ναυπάκτου, και διαφορετικές οι ανάγκες όσον αφορά τον πληθυσμό. Είναι άλλο το κέντρο της Ναυπάκτου και πολυπληθή διαμερίσματα όπως είναι ο Λυγιάς, και άλλο περιοχές όπως είναι για παράδειγμα το Νιόκαστρο και η Στήλια, όπου είναι πολύ μικρές πληθυσμιακά. Τα βασικά μέρη της αρχιτεκτονικής του Dynacargo που σχεδιάσαμε και αναπτύξαμε είναι: πρώτον, το υποσύστημα κάδου, το οποίο με κατάλληλη χρήση αισθητήρων που ενσωματώνονται στο καπάκι του κάδου παρέχει ακριβή εκτίμηση του όγκου των απορριμμάτων στον κάδο. Δεύτερον, το υποσύστημα συλλογής δεδομένων κάδου, το οποίο θα μπορεί να εγκατασταθεί σε οχήματα που κινούνται στο Δήμο, όπως αστικά και υπεραστικά λεωφορεία ή δημοτικά οχήματα. Αυτό το σύστημα, όταν βρεθεί σε μια απόσταση λιγότερη των 50 μέτρων από ένα κάδο, θα συλλέγει το φορτίο του αυτόματα και θα το μεταδίδει στο κεντρικό σύστημα. Τρίτο υποσύστημα είναι η εφαρμογή πολίτη, η οποία θα μπορεί να χρησιμοποιηθεί ακόμα και σε φορητές συσκευές όπως tablet ή smartphones. Το επόμενο υποσύστημα είναι το απορριμματοφόρου, το οποίο αποτελεί ουσιαστικά μια εύχρηστη εφαρμογή για τον οδηγό, που δίνοντας του οδηγίες πλοήγησης για τον επόμενο κάδο που πρέπει να συλλέξει. Η εφαρμογή πλοήγησης απορριμματοφόρου βασίζεται σε ανοιχτά πρότυπα τόσο για την εξαγωγή του χαρτογραφικού μοντέλου πόλης και των κάδων, αλλά και για το λογισμικό που έχει αναπτυχθεί στην συσκευή πάνω στο απορριμματοφόρο. Με αυτόν τον τρόπο η λύση του Dynacargo μπορεί να εφαρμοστεί σε δήμους με οποιαδήποτε τεχνολογική υποδομή χαρτών, ακόμα και αν δεν έχουν τέτοια υποδομή. Η λύση δεν απαιτεί κανένα κόστος από άδειες χρήσης, τόσο για τους χάρτες όσο και για το λογισμικό, και έτσι η εφαρμογή πλοήγησης μπορεί να γίνει μια ιδιαίτερα εύχρηστη εφαρμογή για τους οδηγούς, που επιπλέον δίνει τη δυνατότητα να παίρνονται δυναμικές αποφάσεις αν πρέπει ή όχι να αποκομιστεί ένας κάδος και να ενημερώνει έγκαιρα τον οδηγό αν θα σταματήσει ή όχι. Σημαντική πρόκληση αποτέλεσε το γεγονός πως τα απορρίμματα στους πράσινους κάδους έχουν ακανόνιστο σχήμα. Η ακρίβεια εκτίμησης της πλήρωσης κάδου που επετεύχθη είναι τυπικά μεγαλύτερη από 90%. Το υποσύστημα πρόβλεψης φορτίων των κάδων βασίζεται σε διάφορες τεχνικές εξόρυξης γνώσης, οι οποίες υπηρετούν δύο βασικούς σκοπούς. Πρώτον, μπορούν να μας πούνε με κάποια πιθανότητα τι μπορεί να συμβεί σε κάποια χρονική στιγμή στο μέλλον, και δεύτερον, μπορούν να μας πούν αν προκύπτει κάποια ενδιαφέρουσα σχέτιση μεταξύ των δεδομένων. Οι κανόνες σχέτισης αναλύουν τα δεδομένα με βάση την ομοιότητα συμπεριφοράς των κάδων, αλλά και άλλων παραμέτρων όπως την ημέρα, τον μήνα, αν μια ημέρα είναι αργία, σε ποια γεωγραφική περιοχή ανήκει ένας κάδος και τον καιρό. Ο αλγόριθμος υπολογίζει τα βέλτιστα δρομολόγια, υπολογίζοντας διαφορετικές λύσεις σε βάθος 7 ημερών. Έτσι, στη συνέχεια επιλέγει εκείνη τη λύση με το μικρότερο πλήθος δρομολογίων και τα λιγότερα αθροιστικά χιλιόμετρα. Σε προσομοιώσεις που εκτελέσαμε για ένα ολόκληρο έτος, οι αλγόριθμοι του Dynacargo έδειξαν ότι είναι εφικτό να συλλεχθεί ο ετήσιος όγκος απορριμμάτων του Δήμου, εκτελώντας μέχρι και 40% λιγότερα δρομολόγια και διανύοντας μέχρι και 40% λιγότερα χιλιόμετρα. Ο τρόπος μετάδοσης των δεδομένων στο κεντρικό σύστημα γίνεται μέσω τεχνολογίας RFID και DTN, επιτυχάνοντας το χαμηλότερο δυνατό επικοινωνιακό κόστος. Μπορεί να βοηθήσει στην ομαδοποίηση κάδων με παρόμοια συμπεριφορά και έτσι να χρειάζονται λιγότεροι έξυπνοι κάδοι στην πόλη, μειώνοντας έτσι αρκετά το κόστος του ολικού συστήματος. Στη συνέχεια, μέσω του υποσυστήματος λεπτομεριών ανακάδο, δίνεται τη δυνατότητα στο χρήστη να δει πληροφορίες, σχόλια, παράπονα και φωτογραφίες που έχουν θέσει στο σύστημα άλλοι χρήστες, ενώ ταυτόχρονα μπορεί να δει την πρόβλεψη που υπάρχει για τις επόμενες ώρες, επόμενες μέρες ή την επόμενη μέρα για το γέμισμα του κάδου. Οι βασικοί άξονες της λύσης Dynacargo περιλαμβάνουν να είναι μια λύση χαμηλού κόστους,
να μπορεί εύκολα να προσαρμοστεί στις ανάγκες και στις ιδιαιτερότητες οποιοδήποτε δήμου της Ελλάδας, να μειώσει δραστικά το κόστος αποκομιδής απορριμμάτων, δημιουργώντας βέλτιστα δρομολόγια τα οποία να μπορούν να αλλάζουν ακόμα και κατά τη διάρκεια των δρομολογίων, και να ενθαρρύνει τους πολίτες να συμμετέχουν μέσω μιας εύχριστης εφαρμογής, λαμβάνοντας αλλά και παρέχοντας δεδομένα. Στο έργο συμμετείχαν 2 ερευνητικοί φορείς, το Τμήμα Μηχανικών Πληροφορικής του ΤΕΙ Δυτικής Ελλάδας και το Ινστιτούτο Βιομηχανικού Σχεδιασμού, και 3 επιχειρήσεις πληροφορικής, η Όρωσης ID, η Ergologic AVE και η Mindware Technologies, καθώς και ο Δήμος Ναυπακτίας. Στα πλαίσια του έργου, που χρηματοδοτήθηκε στα πλαίσια της δράσης Εθνικής Εμβέλειας Συνεργασία 2011, προέκυψαν 10 δημοσιεύσεις σε διεθνή συνέδρια και περιοδικά και ένα βιβλίο που συνοψίζει όλα τα ερευνητικά του αποτελέσματα.